Κύριε Βενιέρη, η ιστορία Βαρουφάκη και του πρώτου ολέθριου εξαμήνου της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ είναι μια τελειωμένη ιστορία. Τελειωμένη ιστορία υπό ποιαν έννοια. Έχει αποκαλυφθεί, έχει απογυμνωθεί. Είναι τελειωμένη στη συνείδηση των πολιτών και τελειωμένη πολιτικά. Δεν υπάρχει σημείο δικαιολογίας, σημείο κατανόησης των εγκληματικών ενεργειών που έγιναν και πήγανε τη χώρα πολύ πίσω. Επομένως αυτή η ιστορία έχει καταγραφεί στη συνείδηση και θα καταγραφεί και αν θέλετε στην πορεία του χρόνου ως μια ολέθρια περίοδος για τη σύγχρονη ελληνική ιστορία. Είναι η περίοδος Βαρουφάκη Τσίπρα, Τσίπρα Βαρουφάκη. Την οποία βεβαίως καταγγέλει και ουσιαστικά ο ΣΥΡΙΖΑ και είναι λίγο περίεργο, δηλαδή μου έκανε εντύπωση ο τρόπος διατύπωσης χθες που ακούσαμε, λέει πολιτικά στηρίζει. Ας πούμε για παράδειγμα την διάθεση για διαπραγμάτευση, απλά ήταν η στόχη ενδεχομένως λάθος. Αυτό λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν ξέρω τώρα πώς είναι. Είναι μια ανάγκη του ύμανος. Ναι. Ακούστε, ήδη έχουν πουλήσει την ψυχή τους. Διότι ξεκίνησαν προτάσσοντας και κηρύσσοντας μια τελείως διαφορετική πολιτική. Από αυτήν που ασκούν πλέον. Είναι η μέρα με τη νύχτα. Για να μείνουν στην εξουσία λοιπόν, έχουν πουλήσει την ιδεολογική και πολιτική τους ψυχή. Αυτό θα τους, όχι θα, τους καταδιώκει και θα συνεχίσει να τους καταδιώκει. Δεν μπορούν να ξεφύγουν από αυτό. Αρκεί κανείς να συγκρίνει τι έλεγαν με το τι κάνουν. Επομένως ο πρώτος εχθρός τους, ο πρώτος μεγάλος αντίπαλός τους, είναι ο ίδιος τους ο εαυτός. Σήμερα, στο συνέδριο που ξεκινάει, θα επιχειρήσουν να ξαναβρουν ένα νήμα συνέχειας με εκείνη την αφετηρία. Θα είναι ένα συνέδριο διάσωσης. Αλλά θυμίζω ότι ξεκίνησαν με το «Η ελπίδα έρχεται». Αυτό το συνέδριο θα επιβεβαιώσει ότι η ελπίδα δεν μένει πια εδώ. Θα κάνουν μια απεγνωσμένη προσπάθεια να συσπυρώσουν ό,τι μπορεί να συσπυρωθεί. Να διασωθεί ό,τι μπορεί να διασωθεί. Και γι' αυτό περιμένω πολύ υψηλούς πολιτικούς και διχαστικούς τόνους από ό,τι πει και ο κύριος Τσίπρας και οι συνεργάτες του. Να το δω λίγο από την άλλη πλευρά, να κάνω τον συνήγορο του ΣΥΡΙΖΑ στην κουβέντα μας, κύριε Κουμουτσάκο. Ίσως το συνέδριο να είναι και ο καταλύτης απαραίτητος, ώστε μετά από αυτό, μέσα από έναν δομικό ή δεν ξέρω τι άλλο ανασχηματισμό, η κυβέρνηση να έρθει στον δρόμο που πρέπει, ώστε με ορόσημο την δεύτερη αξιολόγηση να μπορέσει η χώρα να πατήσει τα πόδια της και το 17 να είναι μια καλύτερη χρονιά. Αυτό είναι το σενάριο όπως το βλέπει μπροστά το στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ, το μεσαίο στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί να μην το δούμε και έτσι? Θα σας πω, πρώτα απ' όλα είμαι πεπισμένος, όχι μόνο εγώ αλλά η μεγάλη πλειοψηφία των Ελλήνων πολιτών, ότι και αυτό καταγράφεται σε σειρά δημοσκοπήσεων, όχι σε μία, σε σειρά δημοσκοπήσεων. Πλέον η βεβαιότητα της συντριπτικής πλειοψηφίας των Ελλήνων είναι ότι μόνο δεν έχουν να περιμένουν τίποτα. Καταγράφεται 85% απεσιοδοξία για τη χώρα, για το παρόν και το μέλλον της χώρας, αλλά και των ιδίων των πολιτών και των οικογενειών τους. Η κυβέρνηση αυτή θεωρώ ότι πλέον έχει περάσει εκείνο το σημείο από το οποίο η πτώση δεν αναστρέφεται και δεν συγκρατείται πλέον. Αντιλαμβάνομαι ότι αυτοί οι σχεδιασμοί θα γίνουν. Γιατί είναι μια προσπάθεια να διασωθεί ότι μπορεί να διασωθεί, όπως σας είπα. Και ο ανασχηματισμός και η πιθανότητα να κλείσει η δεύτερη αξιολόγηση. Όλα τα στοιχεία όμως της οικονομίας δείχνουν ότι είναι μια οικονομία που έχει μπει σε μια βαθιά έρημο, έχει αποξηρανθεί. Δεν πρόκειται μέσα από την σφαγιαστική φορολογία, η οποία είναι η μόνη πολιτική που εφαρμόζει αυτή η κυβέρνηση, να ανακάμψει η οικονομία. Και δεν υπάρχει προοπτική εξόδου από την κρίση. Για δείτε όμως. Επομένως, κοιτάξτε, ένα άλλο μεγάλο κεφάλαιο στο οποίο έχουν επενδύσει είναι το χρέος και τελικά αποδεικνύεται συζήτηση για το χρέος ότι ο κύριος Δραγασάκης είχε δίκιο που έλεγε ότι αυτό είναι για μετά το 18 και όχι ο κύριος Τσίπρας, ο οποίος για ακόμα μία φορά συνεπής στην πολιτική προπαγάνδας παραπλάνησης και ψεύδους έλεγε ότι μπορεί να τελειώσει πολύ γρήγορα. Αποκλείται το ενδεχόμενο
αγαπητέ κύριε Κουμουτσάκο, επειδή το Δουνουτού έχει μια θέση, βέβαια το είπε πολύ καλά ο Χριστοδουλάκης χθες, ο οποίος έγινε και ο επικεφαλής σήμερα της Επιτροπής του Χρέους. Ο Χριστοδουλάκης είπε χθες, ναι, όσοι είναι θειασσότες υποστηρικτές του Δουνουτού πολύ εύκολα και λένε τι καλό είναι το Δουνουτού, πρέπει να διαβάσουν και την δεύτερη παράγραφο, ακριβώς, η οποία λέει πιο αυστηρό πρόγραμμα. Εγώ ακριβώς λέω ευθέως στον κύριο Κουμουτσάκο, για φανταστείτε η κυβέρνηση να ενδώσει και να πει θα το κάνω πιο αυστηρό το πρόγραμμα και θα μου κόψουν, θα μου κουρέψουν το χρέος, θα μου το αναδιαρθρώσουν. Δεν θα είναι μια επιτυχία επικοινωνιακή της κυβέρνησης? Είναι ακριβώς αυτό που λέγατε. Θα μπορούσε να παρουσιαστεί, θα μπορούσε να παρουσιαστεί ως επικοινωνιακή επιτυχία. Αλλά πλέον η κοινωνία έχει περάσει στην μετά-επικοινωνία εποχή, διότι βιώνει την καθημερινότητα. Δεν αντέχει η κοινωνία, δεν υπάρχουν άλλες αντοχές για επικοινωνιακά παιχνίδια της κυβέρνησης. Διότι το να υπάρξει σκληρότερο πρόγραμμα σε μια ήδη εξαντλημένη κοινωνία, στο μόνο που μπορεί να οδηγήσει είναι σε μεγαλύτερη απαξίωση αυτής της κυβέρνησης, συνείδηση του κόσμου, και τότε πλέον τα μέτωπα, τα πολιτικά και τα κοινωνικά θα είναι τέτοια που εγώ πιστεύω ότι θα διαμορφωθούν συνθήκες πολύ ραγδαίων εξελίξεων. Δεν νομίζω ότι η κυβέρνηση έχει τη δυνατότητα να το κάνει αυτό. Και περιμένουμε σήμερα να ακούσουμε τον Πρωθυπουργό, τι θα πει στο συνέδριο. Εγώ δεν έχω κανένα ερωτηματικό για το ότι θα είναι πολιτικός και διχαστικός. Είναι η μόνη επιλογή που έχει για να συγκρατήσει, όπως σας είπα, ότι μπορεί να συγκρατηθεί από ένα κόμμα και από μια απήχηση στην κοινωνία αυτού του κόμματος που φιλορροεί κάθε μέρα, που διασθενεί κάθε μέρα που περνάει.